Είναι κάποιες μέρες που θέλω να πάρω τα βουνά. Όταν θα πω όμως ότι θα πάρω τα βουνά, συνήθως έχει και περιπέτεια. Και σήμερα η μέρα ξεκίνησε κατευθείαν με περιπέτεια, γιατί ξεκίνησα να πάω σε ένα μέρος, διάλεξα άλλο δρόμο από τον δρόμο που είχα πάει άλλη μια φορά και βρέθηκα μέσα σε κάτι χωματόδρομους, χάθηκα. Τώρα είμαι πραγματικά μέσα στα βουνά και οδηγάω έναν κάπως τσιμεντοστρωμένο δρόμο και ελπίζω πως θα με βγάλει κάπου. Γιατί αν δεν με βγάλει κάπου θα πρέπει να γυρίσω όλη τη διαδρομή πίσω. Ο ουρανός εκεί που ήταν καθαρός έχει γεμίσει σύννεφα και μπορεί και να βρέξει. Αλλά δεν με πειράζει, θα πλύνει και το βαν, γιατί άμα δείτε πως έχει γίνει, πέρασα από κάτι λάσπες και έχει γίνει χάλια. Θα σας το δείξω μόλις φτάσω κάπου να σταματήσω. Ταμπέλα βλέπω, πυροβολημένη μεν, πολύ καλό δε, γιατί αυτό σημαίνει ότι ίσως πλησιάζω σε δρόμο και σε πολιτισμό δεν θα ήθελα, αλλά σε δρόμο μετά από τόση ώρα θα ήταν ένα καλό σημάδι ότι κάπου θα βγω. Βγήκα στο δρόμο, είναι εδώ δίπλα ο δρόμος και βρήκα και μέρος να σταματήσω, αλλά δείτε πως έχει γίνει το βαν μέχρι να φτάσω εδώ. Βασικά θα μπορούσε να μην συμβεί αυτό, αλλά έκανα του κεφαλιού μου και πήρα έναν άλλο δρόμο και είχε πολύ περιπέτεια η κατάσταση. Έχει γεμίσει λάσπες από μπροστά μέχρι πίσω. Νομίζω πως δεν το έχω ξαναλερώσει το βαν με τόση λάσπη. Ο καιρός είναι κρύος, αρκετά κρύος θα έλεγα. Όταν ο ήλιος κρύβεται από τα σύννεφα βγάζει πολύ κρύο. Γενικά είμαι σε υψόμετρο 1184 μέτρα και είναι λογικό. Και ο λόγος που σταμάτησα εδώ είναι για να μαγειρέψω, να κάνω κάτι να φάω και να κάνω και λίγο δουλειά στον υπολογιστή και μετά θα συνεχίσω το δρόμο μου. Και εδώ έχω να σας δείξω και κάτι καινούργιες κατασκευές που έκανα, οι οποίες είναι πολύ φρέσκες. Λόγω του ότι χαμήλωσα τον καναπέ στην τελευταία ανακαίνιση, τα κουτιά που είχα να μπαίνουν από κάτω πια δεν χωρούσανε και επειδή ήθελα να εκμεταλλευτώ όλο το χώρο, επειδή έχασε ύψος, έκανα μόνος μου 2 συρταρωτά κουτιά για ρούχα και μένει και λίγος χώρος από πίσω για να μπαίνουν τα παπούτσια και οι παντόφλες. Έκανα ένα και άλλο ένα πιο μέσα. Εδώ έχω το μάτι για να μαγειρέψω, αλλά πριν ξεκινήσω το μαγείρεμα θέλω να σας δείξω κάτι που πήρα για να μπορώ να δουλεύω πολύ καλύτερα στο δρόμο και πολύ πιο γρήγορα. Είναι αυτό εδώ και είναι μικρό και θαυματουργό. Καταρχάς είναι συνεργασία Asus με GoPro. Είναι φτιαγμένο για ανθρώπους δραστήριους, σαν εμένα. Η GoPro ήταν η πρώτη μου κάμερα, αυτή που πήρα και ξεκίνησα να κάνω βίντεο στο YouTube. Μετά συνέχισα με τον εξοπλισμό και πήρα και άλλα πράγματα. Έχει θύρα HDMI, Type-C, θύρα για τα ακουστικά και από την άλλη μεριά πάλι θύρα Type-C, USB, αλλά και υποδοχή για την κάρτα SD. Έχει 13,3 ιντσών οθόνη OLED με απίστευτη εικόνα, γιατί η οθόνη είναι πολύ σημαντική για να μπορώ να βλέπω τα χρώματα όταν μοντάρω και όταν επεξεργάζομαι φωτογραφίες, γιατί όταν χτυπάει ο ήλιος μέσα στο αυτοκίνητο, αν δεν έχω καλή οθόνη δεν μπορώ να ξέρω και τι μοντάρω και πώς είναι τα χρώματα για να μπορείτε να δείτε καλά τα βίντεο εσείς. Και μιας και είπα βίντεο, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε ένα σημείο της σεζόν που έχουν συμπληρωθεί τα 2 τρίτα. Μένουν άλλα 4 επεισόδια όπως το υπολογίζω και αυτή τη στιγμή λογικά που μιλάμε βγαίνει το βίντεο που πήγα στην Κατάρα, σε έναν από τους πιο επικίνδυνους και κυρίως ιστορικούς δρόμους της χώρας. Έχει υποδοχή για κάρτα SD για να μπορώ να περνάω απευθείας στα αρχεία μου και μέχρι να περάσουν τα αρχεία θα κάνω ένα καφέ εγώ και θα κάνω μετά να φάω, γιατί αν κάνω να φάω μετά δεν θα έχω πολύ όρεξη να δουλέψω στο λάπτοπ. Αυτό το έχω βάλει για τον αέρα, για να μην χαλάει πολύ τη φωτιά όταν φυσάει. Και αυτό εδώ είναι έξτρα για να κάθεται το μπρίκι στη θέση του. Το λάπτοπ αυτό είναι το Asus ProArt GoPro Edition PX13. Είναι μια συνεργασία της Asus με την GoPro για να βγει ένα μηχάνημα το οποίο εξυπηρετεί ανθρώπους σαν εμένα, οι οποίοι δεν είναι σταθεροί σε ένα σημείο, ταξιδεύουν, μπορεί να χρειάζεται να πάρουν το λάπτοπ μαζί σε μέρη που ένα ευαίσθητο λάπτοπ μπορεί να πάθει κάτι και θα σας εξηγήσω γιατί αυτό δεν είναι τόσο ευαίσθητο. Έτοιμος ο καφές, ζεστός καφές, ό,τι καλύτερο. Το λάπτοπ έχει δοκιμαστεί σύμφωνα με το MIL STD810H, κάτι το οποίο για μένα έχει σημασία, γιατί όταν το γραφείο σου
είναι δίπλα στην κουζίνα σου. Φοβάσαι μην πέσει λίγο νερό, εγώ είμαι και συνέχεια έξω, μην πάρει σκόνες, ενώ αυτό είναι ανθεκτικό σε αυτά τα πράγματα. Κουζίνα, γραφείο. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Επίσης, κάτι που με εντυπωσίασε είναι ότι έχει οθόνη αφής. Μπορείς να το χειριστείς και σαν τάμπλετ άμα θες. Εδώ τώρα θέλω να σας δείξω πριν σήκωσα το drone μόνο και μόνο για να δω αν μετά έχει κάτι, δηλαδή άμα πάει κάπου ο δρόμος, γιατί αισθανόμουν ότι δεν θα βγω πουθενά. Αλλά πάλι καλά, δόξα τω Θεώ με έβγαλε. Έβγαλε λίγο ήλιο τώρα και κάπως η θερμοκρασία έστρωσε. Αλλιώς ήμουν κλειστό μέσα και να βάλω θέρμανση. Είναι φοβερό πως έχει προχωρήσει η τεχνολογία και μπορείς να έχεις ένα τόσο μικρό μέγεθος υπολογιστή, τόσο μεγάλη δύναμη. Ο επεξεργαστής του είναι τρομερός, έχει 128 GB RAM, 128 GB, το διανοείστε. Μπορώ ταυτοχρόνως να κάνω μοντάζ, να βάλω να βγάζει το βίντεο και να επεξεργάζομαι και φωτογραφίες. Κάτι που για εμένα που είμαι στο δρόμο, σταματάω, μπορεί οι ώρες που θα σταματήσω να δουλέψω είναι περιορισμένες, είναι πολύ σημαντικό. Ενώ αλλιώς θα έπρεπε να περιμένω να κάνει το export, γιατί θα κολούσε στο να κάνω κάτι άλλο. Τώρα θα ανοίξω το Premiere που θέλω να κάνω κάποια voice over για το βίντεο. Project. Έχουν και αυτό το στυλό για να μπορείς να κάνεις τις δουλειές σου, να μην αφήνει δαχτυλιές πάνω. Αυτό είναι ένα στιγμιότυπο από το επόμενο βίντεο που έρχεται. Όποιος κατάλαβε. Έχουν βάλει και ένα εργαλείο, το Dial Pad, το οποίο είναι πάρα πολύ βολικό για κάποιον που κάνει edit. Γιατί μπορείς με ένα πλήκτρο που έχουν προσθέσει πάνω στο touchpad να βάλεις shortcuts, δηλαδή πράγματα που θες να κάνεις, π.χ. να κλείνεις τη φωτεινότητα, την ένταση, και από ένα πλήκτρο μπορείς, χωρίς να χρειάζεται να πας αλλού, να κάνεις κάποιες ρυθμίσεις. Πολύ βολικό για κάποιον που κάνει edit. Και εδώ μπορώ να προσθέσω και άλλα πράγματα, ό,τι θέλω εγώ. Και μιας και αυτό το εργαλείο απευθύνεται κυρίως σε creators, έχουν βάλει το Asus Pro Art Creator Hub, στο οποίο μπορώ να βλέπω πόση από τη μνήμη RAM π.χ. χρησιμοποιείται αυτή τη στιγμή. Θα ανοίξω και το Photoshop για να δουλέψω σε μια φωτογραφία που θέλω. Με το που θα αγγίξω το πλήκτρο, βγάζει εδώ κάποιες γρήγορες επιλογές για να γλιτώνω χρόνο. Και εδώ θέλω να δείτε τώρα πόσο εύκολα πλέον με το AI μαρκάρω αυτό το μέρος, του λέω Insert Wolf και μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα έβαλε 2 λύκους. Όχι ένα του ζήτησα, 2 έβαλε. Εδώ έχει ένα. Καταλαβαίνετε πόσο εύκολο είναι πλέον στην εποχή μας κάποιος να σε ξεγελάσει και πόσο γρήγορα η τεχνητή νοημοσύνη έχει φτάσει εδώ να προσαρμόζει μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα ό,τι τη ζητήσεις μέσα σε μια φωτογραφία. Γι' αυτό να έχετε το νου σας, γιατί μπορούν πολύ εύκολα να κάνουν μοντάζ και να σας ξεγελάσουν. Έχει πολύ δυνατά γραφικά, μπορεί να τα αξιοποιεί μέχρι και με χαμηλή μπαταρία, όταν δεν έχει πολύ μπαταρία. Βλέπετε ότι χρησιμοποιεί αυτή τη στιγμή μόλις το 6% της CPU και το 14% της RAM. Οι ανεμιστήρες δεν δουλεύουν καν, που έχει 2, και για ανθρώπους σαν εμένα που θέλουν να μπορούν να βλέπουν μετρήσεις από διάφορα πράγματα που χρησιμοποιούν, όπως μου αρέσει π.χ. μπορώ να βλέπω την μπαταρία του βάνου πόσο έχει μέσα, το ψυγείο, σε τι θερμοκρασία είναι, και μπορώ να τα ελέγχω όλα αυτά. Έτσι μου αρέσει να ξέρω και το λάπτοπ πόσο από τις δυνατότητες του αξιοποιεί. Και αυτή τη στιγμή τώρα που σας μιλάω, μπορεί εσείς να βλέπετε το επεισόδιο που πήγα και διέσχισα την Κατάρα, τον πιο καταραμένο δρόμο της Ελλάδας. Όμως για να το δείτε εσείς αυτό το βίντεο, εγώ πρέπει να κάνω αρκετή δουλειά και πρέπει να κάνω τώρα ένα voice over για να μπορέσω μετά να κάνω κάτι να φάω. 3, 2, 1 και μόνο στο άκουσμα της ονομασίας Κατάρας όταν ήμουν μικρός, και μόνο στο άκουσμα της ονομασίας Κατάρα όταν ήμουν μικρός, αισθανόμουν κάπως περίεργα, χωρίς να έχω γνώση για το τι ακριβώς πρόκειται. Είναι μια διαδρομή 18 χιλιόμετρων πάνω στα βουνά, σε 1700 και μέτρα υψόμετρο. Κατάρα όταν ήμουν μικρός. Κάπως έτσι γίνεται το voice over στα βίντεο. Είναι και αυτό μια δημιουργική δουλειά που μου αρέσει όμως. Πάμε πάλι, γιατί δεν μου άρεσε και έκανα και λάθος. Ελπίζω όλα αυτά τα πρόβατα που ακούγονται να μην έρχονται εδώ, γιατί θα με περικυκλώσουν. Και όποιος αγοράσει Vivo Bouquets, ZenBook, Pro Art Laptop σαν αυτό, ROG, και μπει στο website της Asus και κάνει register, η Asus του δίνει 3ο χρόνο εγγύησης απολύτως δωρεάν. Και κάτι που όταν το πήρα στην αρχή δεν το είχα προσέξει και μου έκανε τρομερή εντύπωση όταν το ανακάλυψα, είναι ότι αυτό το laptop γίνεται και tablet. Έτσι όπως είναι, μπορεί να διπλώσει και από την ανάποδη μεριά και να το χρησιμοποιείς
σαν τάμπλετ. Δεν θέλω με τίποτα να πέσει ο ήλιος. Αν και είμαι στη σκιά, κρατάει θερμοκρασία. Γιατί είμαι στα 1182 μέτρα υψόμετρο. Και έχει ψύχρα. Αλλά με τον ήλιο είναι ωραία. Μου έπεσε καφές, αλλά δεν μας πειράζει καθόλου. Γι' αυτό έλεγα ότι για μένα και για ανθρώπους που ταξιδεύουν και εργάζονται στο δρόμο ένα τέτοιο λάπτοπ είναι πολύ σημαντικό. Γιατί δεν φοβάσαι ούτε μην πάθει κάτι από νερά, από σκόνη, εφόσον έχει τσεκαριστεί για τέτοια πράγματα. Νομίζω πως είναι ώρα να το αφήσω λίγο δίπλα το λάπτοπ και να ετοιμάσω σιγά σιγά κάτι για να φάω. Γιατί η ώρα περνάει και αν νυχτώσει θα πρέπει να κλειστώ μέσα στο βαν. Ξυλοκοπής. Θα κάνω κάτι απλό και γρήγορο. Έχω κρεμμύδι, γλυκό πατάτα και λίγα μανιτάρια που μου έχουν μείνει. Οπότε πρώτα θα καθαρίσω την γλυκοπατάτα και όσο πέφτει ο ήλιος τώρα γίνεται περισσότερο το κρύο. Αυτά όλα τα πετάω στο χώμα γιατί είναι οργανικά, δεν είναι σκουπίδια. Θα κόψω την πατάτα πολύ μικρά κομμάτια για να γίνει σχετικά γρήγορα. Το κρεμμύδι θέλει απλό τσιγάρισμα, τα μανιτάρια και αυτό το ίδιο. Σήμερα είναι από τις μέρες που ήθελα απλά να βγω στο βουνό, να καθαρίσει το μυαλό μου. Με την ευκαιρία να σας δείξω και το λάπτοπ, γιατί μπορεί κάποιον να τον ενδιαφέρει. Γιατί αρκετές φορές παίρνω μηνύματα που μου λένε τι χρησιμοποιώ, τι drone, τι κάμερες, με τι λάπτοπ κάνω μοντάζ, με τι προγράμματα. Τα προγράμματα που χρησιμοποιώ είναι αυτά, τα τρία της Adobe, το Premiere, το Photoshop και το Lightroom. Αν κάποιος πάρει το λάπτοπ, έχει και 3 μήνες δωρεάν όλα τα προγράμματα της Adobe. Συν ένα χρόνο premium στην GoPro. Καλό deal, νομίζω. Γενικά αυτή η συνεργασία GoPro Asus πήγε πολύ καλά, μπορώ να πω, γιατί η GoPro στην ουσία είναι για ανθρώπους δραστήριους. Είναι action cam και αυτό το λάπτοπ είναι επίσης για δραστήριους ανθρώπους, για ανθρώπους που θέλουν να είναι στο δρόμο, που θέλουν να παίρνουν το λάπτοπ παντού μαζί τους και δεν θέλουν να φοβούνται ότι μπορεί να χαλάσει. Εγώ, όπως σας είπα, εδώ είναι η κουζίνα μου και εκεί είναι το γραφείο που κάνω δουλειά, οπότε δεν θέλω να φοβάμαι ότι κάτι μπορεί να πάθει. Έκοψα τα λαχανικά, θα φέρω έξω το μάτι, θα βάλουμε φωτιά χαλαρή και θα ρίξω λάδι. Και εδώ έχω το μαγικό συστατικό για τη συνταγή. Κατευθείαν άρχισαν να τηγανίζονται, να τσιγαρίζονται. Πρώτα θα βάλω τις πατάτες, οι οποίες θεωρώ πως θέλουν λίγο περισσότερο χρόνο. Βγάζει και ζέστη, ό,τι χρειαζόμουν. Πριν ρίξω τα μανιτάρια και στο τέλος τα κρεμμύδια, θα αφήσω τις πατάτες λίγο να τσιγαριστούν μόνες τους για να μαλακώσουν. Και θα περπατήσω λίγο στον ήλιο. Εδώ μάλλον φτιάχνουν αυτό το, πώς λέγεται, όχι μετόχι, μητάτο του βοσκού. Εκεί είναι το βαν, εδώ βλέπετε φέρουν πέτρες και σπάνε και έχουν ξεκινήσει να χτίζουν ένα καινούριο. Κάποια στιγμή αυτό θα γίνει έτσι ψηλό, κυκλικό και θα κλείσει. Έχει αρχίσει να βγάζει καλό κρύο πάνω στο βουνό, φυσάει κιόλας, τα σύννεφα πάνε πάρα πολύ γρήγορα και ανυπομονώ να φάω και μετά να κλειστώ στο βαν να κάνω δουλειά στο λάπτοπ. Οι γλυκοπατάτες πήρανε χρώμα πάρα πολύ γρήγορα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Θα ρίξω και τα μανιτάρια τώρα και θα ρίξω και τα κρεμμύδια. Ίσως θα μπορούσα να βάλω το κατσαρόλι που είναι πιο βαθύ άλλη φορά, δεν το σκέφτηκα. Πάντως μυρίζει φοβερά. Και κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ και δίνει άλλη γεύση σε όλα τα φαγητά είναι καπνιστή πάπρικα. Όποιος δεν την έχει δοκιμάσει πρέπει να τη δοκιμάσει επειγόντως. Τι περιπέτεια και αυτή σήμερα με το βαν. Κάποτε πίστευα ότι για να κάνω μοντάζ πρέπει να έχω έναν πολύ καλό και μεγάλο υπολογιστή. Και η αλήθεια είναι ότι με υπολογιστή ξεκίνησα. Τώρα μπορώ να καταλάβω όμως αυτούς που είχαν λάπτοπ από παλιά. Και ειδικά με ένα τέτοιο λάπτοπ, το οποίο είναι πιο δυνατό από πολύ μεγάλους υπολογιστές. Νομίζω πως είναι καλή ώρα να βάλω κάτι να δω στο λάπτοπ, αλλά πρώτα θα ανοίξω τη θέρμανση. Η οποία θέρμανση της έχω βάλει πλήκτρο εδώ, έχει ενεργοποιηθεί και ακούγεται να αρχίζει να δουλεύει. Γιατί η θερμοκρασία εδώ μέσα έχει πέσει στους 12,8 βαθμούς, 13 βαθμούς. Εντάξει, υγρασία δεν έχει. Αυτό είναι το καλό. Αλλά 12 βαθμούς είναι κρύο. Είναι κρύο. Οπότε θα φέρω και το φαγητό μου μέσα και θα κάτσω μέσα. Άρχισε να ζεσταίνεται το βαν. Θα βάλω και το λάπτοπ εδώ. Έβαλα και ένα βίντεο. One of the least densely populated countries in the world. Το φαγητό πάντως βγήκε πάρα πολύ καλό. 3 απλά υλικά
και έχω φαγητό πεντανόστιμο στο δρόμο. Και οι πατάτες και τα κρεμμύδια δεν θέλουν και καν ψυγείο. Τα μανιτάρια ήθελαν. Εντάξει, ψυγείο έχω. Το λέω σε περίπτωση που κάποιος δεν έχει. Θα ήθελα να δω τώρα που έχω τη θέρμανση πόσο ρεύμα τραβάει από την μπαταρία. Για να δούμε. Περιέργεια το έχω. 30 W τραβάει αυτή τη στιγμή. Που δουλεύει το αντλιάκι. Μετά, αν πιάσει μια θερμοκρασία που το αντλιάκι δουλεύει λιγότερο, πιστεύω θα τραβάει και λιγότερο. Έξω έχει κρύο, αλλά μέσα έχει αρχίσει να γίνεται φούρνο στο βαν. Ήδη η θερμοκρασία έφτασε 20 βαθμούς. 20 βαθμούς μέσα σε 10 λεπτά με 1 τέταρτο. Αυτό είναι το θετικό άμα έχεις μικρό χώρο, σαν εμένα. Μέσα σε λίγα λεπτά μπορείς να τον ζεστάνεις. Σήμερα ήθελα να πάρω τα βουνά και σκέφτηκα να σας πάρω μαζί μου. Με την ευκαιρία να σας δείξω και το λάπτοπ, το οποίο είναι ένα καλό εργαλείο για ανθρώπους που είναι στο δρόμο, που μοντάρουν στο δρόμο, που επεξεργάζονται φωτογραφίες στο δρόμο και μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Link θα σας έχω στην περιγραφή αν θέλετε να το τσεκάρετε. Εγώ θα κάτσω εδώ μέσα στη ζεστασιά να μοντάρω το επόμενο επεισόδιο, το οποίο είναι η αρχή από το τελευταίο ταξίδι της σεζόν. Έχει ακόμα κάποια επεισόδια, δεν τελειώνει η σεζόν, αλλά αυτό το επεισόδιο θα είναι η αρχή του τελικού ταξιδιού της σεζόν. Μέχρι να έρθει το επόμενο επεισόδιο όμως, μπορείτε να πάτε να δείτε το προηγούμενο επεισόδιο που διέσχισα έναν από τους πιο ιστορικούς δρόμους της Ελλάδας, την Κατάρα. Και εννοείται μην ξεχάσεις να κάνεις και subscribe.